Μια πρόταση, κύριε Υπουργέ Εξωτερικών. Κάντε τώρα ΑΟΣ με την Κύπρο. Αύριο το πρωί είστε ικανοί? Θα σας χειροκροτάω επί ένα ολόκληρο χρόνο αν κάνετε ΑΟΣ με την Κύπρο τώρα. Δεν θα χειροκροτήσετε τίποτε από αυτά τα οποία θα κάνουμε. Ό,τι και να κάνουμε. Διότι δεν έχω παρατηρήσει τέτοια γενναιότητα όταν για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση έχουμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, ο οποίος αναφέρει τα απότατα όρια της ελληνικής δυνητικής υφαλοκρηπίδας. Θαλάσσια πάρκα. Ξέρετε που τα κάνατε? Νότια της Μυκόνου. Ποια θαλάσσια πάρκα? Δώσατε ένα χάρτη τεράστιο και μετά το μικρύνατε. Δυστυχώς για όλους στη Νέα Δημοκρατία, επειδή μια πενταετία περίπου υβρίζατε, καθυβρίζετε τον Τραμπ και την πολιτική του, τώρα είστε στη δυσάρεστη θέση να απολογίσετε για τις ύβρις. Ένα χρόνο. Και εδώ βλέπουμε το εξής. Εξελέγει ο πρόεδρος των ΗΠΑ και ο πρωθυπουργός της χώρας δεν τον έχει συναντήσει. Τι αναγκαζόμαστε να κάνουμε? Αυτό είναι μια επίδειξη δυσαρέσκειας και μεγαλείου από την πλευρά του Τραμπ, αλλά υποβιβασμού της ελληνικής εξωτερικής πολιτικής. Για να ανατρέψει και να αναστρέψει το κλίμα ο πρωθυπουργός, συναισθανόμενος αυτό το λάθος που έκανε, δεν ζητάει συγγνώμη βέβαια, όταν του έλεγε η ελληνική λύση, μην καθυβρίζετε τον Τραμπ, μην βρίζετε τις ΗΠΑ, μπορεί να εκλεγεί ο άνθρωπος, θα το βρούμε μπροστά μας. Τα απλά ελληνικά κατέστησαν κάπως απλοϊκά ελληνικά όταν ο πρόεδρος της ελληνικής λύσης, ο κύριος Βελόπουλος, αναφέρθηκε στο θέμα του Προέδρου των ΗΠΑ, ενώ πριν από λίγους μήνες μας κατηγορούσε ότι δεν έχουμε καμία πρόσβαση στον Πρόεδρο των ΗΠΑ. Και τώρα αναφέρει ότι έχουμε υπερεξάρτηση από τον Πρόεδρο των ΗΠΑ. Ας αποφασίσει η ελληνική λύση αν είναι ικανοποιημένη στο να έχουμε διάβλους ή δεν είναι. Ερώτημα. Λιδωρούσατε τον Τραμπ ως παράταξη? Ναι. Ο πρωθυπουργός δεν μιλούσε για τραμπισμό εδώ μέσα? Ναι. Τον έχετε συναντήσει τον Τραμπ ενώ έχει δει τον Τζολάνι? Όχι. Εγώ αυτό είπα. Τι διαφορετικό λέμε? Τώρα από μία πρέσβη περιμένετε αποδοχή του αμερικανικού παράγοντα ή από δύο υπουργούς? Εγώ θέλω τον πρωθυπουργό της χώρας μου να μιλάει με τον πρόεδρο των ΗΠΑ, με τον πρόεδρο της Κίνας, με τον πρόεδρο της Ρωσίας, ισότιμος, και να μην περιμένει ραντεβού. Θα θεωρούσα ότι από ιδεολογία καταστατική η ελληνική λύση θα ήταν υπέρ της ενίσχυσης της άμυνας και δεν θα εμέμφετο κατά αυτόν τον τρόπο, αλλά φαίνεται ότι η παλινδρόμηση καλά κρατεί. Εμείς δεν είμαστε υπέρ της άμυνας. Εμείς. Εδώ μας κατηγορούσαν ότι είμαστε μιλιταριστές. Εμείς είμαστε εναντίον της λογικής δένδια να θέλει φέρετρα για την Ουκρανία και όχι αγώνα για εθνική κυριαρχία της Ελλάδος. Αυτά είναι η διαφοροποίησή μας. Δεν θέλουμε φέρετρα, κύριε Υπουργέ, στην Ουκρανία Ελλήνων εκεί να πάνε. Δεν το θέλουμε. Έχουμε και την Κορέα, έχουμε παρόμοια γεγονότα. Δεν το θέλουμε. Αν το θέλετε, πείτε το στον ελληνικό λαό. Θα στείλετε Έλληνες στρατιώτες. Πείτε το όμως. Ή αφού στέλνετε όπλα, μπορεί να στείλετε και τους στρατιώτες. Υποβάθμιση της ελληνικής οικονομίας. Αλήθεια, τι τύπου στοιχεία υπάρχουν για να τα υποστηρίξουν αυτά, όταν μόλις χθες είχαμε αναβάθμιση της ελληνικής οικονομίας επιπλέον από οίκους και είχαμε τις δηλώσεις των Γάλλων αξιωματούχων στο πλαίσιο της αποπληρωμής, έγκαιρης αποπληρωμής δανείων τα οποία είχε λάβει η Ελλάδα και μίλησαν για το ελληνικό θαύμα και πώς θα αντλήσουν παράδειγμα από την ελληνική οικονομία. Μάλλον δεν είστε γνώσεις των οικονομικών και λογικό το βρίσκω, κύριε Υπουργέ. Η Κομισιόν λοιπόν τι λέει? Υποβάθμιση για τις προοπτικές της ελληνικής οικονομίας, που διαψεύδουν το αφήγημα της κυβέρνησης. Τι λέει? Το ΑΕΠ του 25 υποβαθμίστηκε κατά 0,2%. Η Ελλάδα θα βρεθεί τελευταία στην Ευρωπαϊκή Ένωση με αρνητική μεταβολή στις αποταμιεύσεις. Τι λέει η Eurostat? Η Ελλάδα το 24 είναι στην ντροπιαστική 26η θέση στην Ευρωπαϊκή Ένωση στον ετήσιο μέσο μισθό από το 20. Η κατάταξη του ελληνικού μέσου μισθού υποχώρησε κατά 4 θέσεις το 24 από την 22η στην 26η. Η μεταβολή του μέσου μισθού της Ελλάδος στην πενταετία είναι 26η. Ο πληθωρισμός τροφίμων, ακρίβεια, από το 2020 ήταν 30% επάνω. Δεν τα λέω εγώ, Eurostat. Τριπλάσιος από την αύξηση του μισθού. Μίλησε ότι δεν κατέστη η Ελλάδα ενεργειακός κόμβος. Νομίζω ότι στο πλαίσιο αυτής της αντιπολιτευτικής πλειοδοσίας απλά ο κύριος πρόεδρος χρησιμοποιεί όρους που δεν έχουν καμία ανταπόκριση στην πραγματικότητα. Κόμβος σημαίνει εκεί που τέμνονται αρτηρίες. Εάν δεν θεωρεί αρτηρία τον σταθμό επαναριοποίησης φυσικού αερίου στη Ρεβιθούσα ή στην Αλεξανδρούπολη, τους αγωγούς που υπάρχουν, τις ηλεκτρικές διασυνδέσεις που βρίσκονται σε εξέλιξη, ας θεωρήσει τουλάχιστον ότι στο πλαίσιο της ενεργειακής αυτονομίας και διαφοροποίησης το να έχουμε σήμερα 55% του μείγματος από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας είναι αυτάρκεια και ισχύς για την χώρα. Αυτάρκεια ενεργειακή είπατε. Μισό λεπτό. Από πού? Ξέρετε τι σημαίνει αυτάρκεια ενεργειακή, κύριε Υπουργέ? Ότι κάνω εξορίξεις, βγάζω δικό μου φυσικό αέριο, δικό μου πετρέλαιο, γίνομαι πετρελαιοπαραγωγός χώρα και κάνω εξαγωγή.
Δεν λέγεται αυτάρκεια το να εισάγω από μια άλλη χώρα, αλλάζω τη Ρωσία, πάω στο Κατάρ, από το Κατάρ στην Αμερική. Και το ζητούμενο είναι άλλο. Θα είναι φθηνότερο ή ακριβότερο το προϊόν που θα παραλαμβάνω? Αυτό να μας πείτε. Είστε η κυβέρνηση που, επειδή ήταν ο Biden πρόεδρος των ΗΠΑ και δεν ήθελε τον East Mid, δεν κάνατε τον East Mid και φώναζα εγώ. Είστε η κυβέρνηση που ακόμα το καλώδιο έρχεται. Τώρα που οι Αμερικανοί λένε ναι, τρέχετε να τα κάνετε. Δηλαδή έπρεπε να γίνει ο Τραμπ πρόεδρος για να κάνουμε τον East Mid και να κάνουμε και το καλώδιο? Αυτό μου λέτε? Γιατί πριν λέγατε άλλα. Κάντε και μειωμένη εμπειρία. Μια πρόταση, κύριε Υπουργέ. Μια πρόταση, κύριε Υπουργέ Εξωτερικών. Κάντε τώρα ΑΟΣ με την Κύπρο. Αύριο το πρωί είστε ικανοί? Θα σας χειροκροτάω επί ένα ολόκληρο χρόνο αν κάνετε ΑΟΣ με την Κύπρο τώρα. Αποστολή στρατευμάτων δεν υπάρχει καμία πρόθεση να αποσταλεί. Εγώ κρατώ από όλα όσα είπατε, γιατί είναι σημαντικό για μας, κανένας φαντάρος στην Ουκρανία. Κανένας στρατιώτης στην Ουκρανία. Έλληνας στρατιώτης. Το κρατώ. Γιατί δεν θέλω να υποστώ τη δυσάρεστο έκπληξη στην πορεία. Η αυτάρκεια, η ενεργειακή, κύριε Πρόεδρε, όλοι γνωρίζουμε ελληνικά. Το τι σημαίνει αυτάρκεια σημαίνει να μπορείς να υποστηρίξεις από μόνος σου τις ενεργειακές σου ανάγκες. Κοιτάξτε, τα ελληνικά τα δικά μου είναι αρκετά καλά, πιστέψτε με. Επάρκεια σημαίνει ότι μπορώ και παίρνω, ακούστε, από κάπου ένα προϊόν και το έχω για μένα. Αυτάρκεια σημαίνει ότι παράγω εγώ το προϊόν. Λέτε για αυτάρκεια, ενώ δεν είναι αυτάρκεια, είναι επάρκεια. Η εισαγωγή φυσικού αερίου δημιουργεί την επάρκεια, κατά την άποψή σας. Εμείς μιλάμε για αυτάρκεια. Άλλο αυτάρκεια κάνω εξόρυξη και είμαι αυτάρκης, και άλλο είμαι επαρκής. Τις έννοιες μας την μπερδεύετε, όπως και ο Πρωθυπουργός το κράτησε με το έθνος. Δεν είναι έτσι. Προσέξτε το λιγάκι. Άλλο κάνω εξόρυξη και έχω αυτάρκεια, και άλλο κάνω εισαγωγή και έχω επάρκεια. Εσείς κάνετε εισαγωγή σε 300% παραπάνω τιμή. Δεν είναι το ίδιο. Και θα μου επιτρέψετε να πω ότι δεν θα χειροκροτήσετε τίποτε από αυτά τα οποία θα κάνουμε. Ό,τι και να κάνουμε. Διότι δεν έχω παρατηρήσει τέτοια γενναιότητα, κύριε Πρόεδρε, όταν έχουμε κάνει όλες τις αναβαθμίσεις της ελληνικής εθνικής άμυνας. Δεν έχω παρατηρήσει τέτοια γενναιότητα όταν για πρώτη φορά στη μεταπολίτευση έχουμε θαλάσσιο χωροταξικό σχεδιασμό, ο οποίος αναφέρει τα απότατα όρια της ελληνικής δυνητικής υφαλοκρηπίδας. Κάντε ΑΟΣ με την Κύπρο και θα σηκωθούμε όλοι εδώ όρθιοι και θα σας χειροκροτάμε μισή ώρα για σας. Μόνο για σας. Μόνο για σας, Υπουργέ μου. Μόνο για σας. Για σας, γιατί επιτελείτε εθνικό έργο. Αλλά σας φοβόμαστε. Γιατί κάνετε την παγκόσμια πρωτοτυπία με το δένδια, μειωμένη επίρρεια. Δεν υπάρχει τώρα στον κόσμο μειωμένη επίρρεια. Σε άλλη χώρα δεν εφαρμόστηκε. Άρα φοβούν τους Δαναούς και δώρα φέροντες. Σας φοβόμαστε. Θαλάσσια πάρκα. Ξέρετε που τα κάνατε? Νότια της Μυκόνου. Ποια θαλάσσια πάρκα? Δώσατε ένα χάρτη τεράστιο και μετά το μικρύνατε. Πριν από λίγο, το επαναλαμβάνω και κλείνω, όχι από πολύ χρόνο, πριν από λίγους μήνες, μας κατηγορούσατε για το γεγονός ότι έχουμε χάσει κάθε επαφή με τη νέα αμερικανική διοίκηση. Είναι αληθές, κύριε Πρόεδρε? Είναι αληθές? Κατηγορούσατε για το γεγονός ότι ακριβώς από το βήμα αυτό στρεφόμασταν κατά του υποψηφίου και στη συνέχεια Προέδρου Τραμπ. Η πραγματικότητα, όπως σε όλα, σας διέψευσε παταγωδώς. Διότι η πραγματικότητα είναι σκληρή για εκείνον που δεν δίνει σημασία στα γεγονότα. Και επαναλαμβάνω, δεν λέγαμε με τον αμερικανικό παράγοντα. Λέμε με τον Τραμπ δεν έχετε επαφή. Ένα χρόνο ούτε καλημέρα σας λέει και επιμένετε στο λάθος. Εσείς λοιπόν θα λέτε ψέματα και εμείς θα τα καταρρίπτουμε. Αυτή είναι η διαφορά μας.